Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Πάμε να ξεκινήσουμε ένα live ακόμα. Λοιπόν, θα διαβάσουμε σήμερα στο κεφάλαιο 14 της Αποκάλυψης και στίχος 9. 14-9 Αποκάλυψη. Κάντε και μία κοινοποίηση μέσα στο Viper για να μπουν σιγά σιγά τα παιδιά. Λοιπόν, εκεί έχει ξεκινήσει το χάραγμα. Λοιπόν, ο Ιωάννης στο 13-17 της Αποκάλυψης, δηλαδή λίγο πιο πίσω από εκεί που θα διαβάσουμε, εμείς θα διαβάσουμε το 14-9 και κάτω. Στο 13-17 εκεί λέει: και να μην μπορεί κανένας να αγοράσει, να πουλήσει παρά μονάχα αυτός που έχει το χάραγμα ή το όνομα του θηρίου ή τον αριθμό του ονόματός του. Όπως βλέπουμε εδώ, δεν έχουν όλοι το ίδιο. Δεν έχουν όλοι το ίδιο. Άλλοι έχουν έτσι, άλλοι έχουν έτσι. Οι πιο πολλοί από εσάς, πριν μπω στην Αποκάλυψη, γιατί είμαστε στην Αποκάλυψη σήμερα, έχετε μία τάση να σας παρασέρνει η ανθρώπινη διοίκηση. Δηλαδή, ο άλλος λέει: αν δεν είχαμε τον Κούλι θα είχαμε εκείνο, και αν δεν είχαμε εκείνο θα είχαμε τον άλλον. Πρέπει να καταλάβετε το εξής: όποιον και να είχατε, όποιον και να είχατε, από τη στιγμή που είναι άνθρωπος και αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι μάλλον από τον Θεό, δεν δύναται να κυβερνηθεί η γη, θα υπάρχει ανομία. Η ανομία ήδη ενεργείται, λέει, ήδη ενεργείται. Δεν περιμένουμε να ενεργήσει. Οι πιο πολλοί τι νομίζετε? Περιμένετε, θα έρθει ο άνομος και θα τα κάνει έτσι και θα τα κάνει αλλιώς και θα τα κάνει λάθος. Φάουλ. Αυτό σημαίνει ότι είστε άσχετοι. Πολύ άσχετοι. Τόσο πολύ άσχετοι που σε ένα άλλο κράτος από αυτά που κράζετε εσείς οι εθνομαλάκες, έτσι θα σας ονομάσω, είναι μερικοί εθνόφρονες, νομίζοντας ότι είναι πατριώτες, ότι αυτοί ξέρουν, και τρίχες. Λοιπόν, οι Έλληνες έχουμε μία τάση να κοροϊδεύουμε πάντα τα εξωκράτη. Κοίτα εκείνο το κράτος έκανε. Αν γινότανε κάτι από αυτά που γίνεται στο δικό μας κράτος, θα είχε ήδη χάος. Δυστυχώς οι Έλληνες, οι σύγχρονοι, είναι φλόροι. Είναι φλόροι. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί γαλουχιστήκανε, ειδικά τώρα αυτή η γενιά η δικιά μας, έχει γαλουχιστεί στην φλωριά. Φόρα μάσκα, θα κολλήσεις γρίπη. Μην κάνεις εκείνο, θα πάθεις εκείνο. Μην τέτοιο, μην πέσει το παιδί κάτω, θα τραυματιστεί, θα μολυνθεί. Βράσε 50 φορές το μπουκάλι να μην κολλήσει μικρόβια. Όλο μαλακίες. Και όλοι, μόλις ήτανε ο κορονοϊός, κατευθείαν με ακούσατε που κήρυτα, κατευθείαν όλοι να βαφτιστούμε, να σωθούμε, και ο Βάιος έχει δίκιο. Μόλις άνοιξαν όμως πάλι και σας ξαναέδωσαν ένα κομματάκι ψωμάκι, σας ξαναέδωσαν πάλι λεφτάκια, σας ξαναέβαλαν πάλι στις δουλειές και στην μπράγκαλα, κατευθείαν όλοι ξεχάσατε το Χριστό. Εγώ δηλαδή ήμουν μαλάκας, που όταν με κάλεσε ο Κύριος τα παράτησα όλα και έφυγα. Βέβαια, το πω δημόσια, ότι χαίρομαι που τα παράτησα όλα για τον Κύριο, γιατί ο Κύριος, να σας πω την αλήθεια, με έχει κάνει ζάμπλουτο. Πραγματικά είμαι πιο πλούσιος από όλους εσάς που με ακούτε. Σας το λέω, και αν θέλετε μπορούμε να αναμετρηθούμε. Όπως είπα και σε έναν φίλο μου πριν λίγο, του λέω: αν θέλεις μπορούμε να αναμετρηθούμε στο ποιος είναι πραγματικά πιο πλούσιος, ποιος είναι πραγματικά
ευλογημένος. Ας τα βάλουμε κάτω να δούμε ποιος από τους δύο είναι. Ούτε καν σκέφτηκε να μου απαντήσει, γιατί ξέρει ότι το επόμενο δευτερόλεπτο θα δει ότι είναι άστα να πάνε. Βέβαια, μέσα στην ευλογία και στην παροχή αυτή που μου έχει εξασφαλίσει η πίστη μου στο Χριστό, είναι και μία ανταμοιβή του Θεού προς όλους αυτούς, όχι μόνο σε μένα, όλους αυτούς που εργάζονται για τον Κύριο. Βέβαια, εγώ εργάζομαι αφελοκερδής από τους ανθρώπους, αλλά με μισθό από τον Κύριο. Δηλαδή, ο Κύριος με μισθώνει, οι άνθρωποι δεν με μισθώνουν και με απορρίπτουν. Δηλαδή, υπάρχει μια διαφορετική πληρωμή από αυτή που νομίζετε εσείς. Πάντως, να ξέρετε ότι εγώ, σίγουρα, σας το λέω, είμαι ζάμπλουτος. Είμαι και ζάμπλουτος και ευλογημένος. Και χαίρομαι γιατί ο Κύριος αυτό που είπε όταν με κάλεσε, ότι θα κηρύττεις για εμένα και εγώ θα σε τρέφω και θα σε προστατεύω, έχει όχι εκτελεστεί. Και προσέξτε, είμαι ένας άνθρωπος που πάω κόντρα και στον Κύριο. Είμαι αντίθασος δηλαδή. Και πάρα αυτά που έχω πληγώσει και πληγώνω ακόμα τον Κύριο, ο Κύριος αυξάνει περισσότερο την ευλογία του πάνω μου. Οπότε να είναι δοξασμένος ο Κύριος, και στα δύσκολα που πέρασα πολύ δύσκολα μέσα σε αυτά τα χρόνια που κηρύττω, μέσα από τις δυσκολίες μου ποτέ δεν άφησα τον Κύριο, ποτέ δεν είπα κάτι γιατί Κύριε σε μένα, ποτέ δεν το είπα αυτό, γιατί ο Κύριος ξέρει. Και έλεγα δόξα στον Κύριο. Όταν έπεσα, όταν χάσαμε το σπίτι, όταν δεν είχαμε να φάμε, όλα τα σημεία έλεγα δόξα στον Κύριο. Απλά να ξέρετε ότι μέσα από αυτά ο Κύριος με έκανε να είμαι ζάμπλουτος. Και πιστέψτε ότι είμαι πιο πλούσιος από όλους εσάς, σας το λέω εγγυημένα. Και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί αν εμένα ο Κύριος με αξίωσε να έχω όλα αυτά τα πλούτη, εσείς που είσαστε ακόμα πιο άξιοι από εμένα θα έχετε ακόμα περισσότερα, αρκεί να μείνετε πιστοί έως τέλους. Ο Κύριος δίνει την καλύτερη σύνταξη. Εργαστείτε για Αυτόν. Αυτό έχω να πω. Θα τα θυμάστε αυτά. Και που γυρνάμε πάλι λίγο πίσω, όλοι οι άνθρωποι, μόλις ήταν ο κορονοϊός, ο Βάιος τα λέει καλά, να βαφτιστούμε, να τρέξουμε το ένα το άλλο. Μόλις άνοιξαν όμως σιγά σιγά πάλι επιχειρήσεις, ή το ένα το άλλο ξανά βγαίναν έξω στα κλαμπ, στις Μυκόνους, στα beach bar και στα υπόλοιπα, όλοι ξεχάσατε το Χριστούλη. Άλλους τους ήρθε περιουσία, άλλους τους ήρθανε ωραίες δουλειές, άλλους τους ήρθε μια ωραία γυναίκα με περιουσία, δεν ξέρω τι γινόταν, ο καθένας τι του έφερε μπροστά, και λέτε πω τέλεια, εδώ είμαστε. Ο Κύριος δηλαδή σας κάλεσε να βγείτε από τη Βαβυλώνα και εσείς λέτε όχι, δεν είναι έτσι, πρέπει να μείνουμε λίγο, να καθίσουμε λίγο ακόμα. Θα σας πω εγώ όμως γιατί κάθεστε. Γιατί ακόμα δεν πιστεύετε στον Κύριο. Η πραγματικότητα είναι αυτή. Ένας που πιστεύει στον Κύριο τα αφήνει όλα. Ένας που πιστεύει στον Κύριο βαφτίζεται κατευθείαν, δεν το σκέφτεται καν. Μόλις ακούσει ότι ο σωτήρας είναι αυτός και ότι ο δρόμος αυτός είναι έτσι, κατευθείαν δεν το σκέφτεται καν. Λέει εγώ θέλω να σωθώ, θέλω να είμαι με τον Κύριο, το φως. Ούτε καν σκέφτεται να πει θα βαφτιστώ σε 10 μέρες, σε 50 μέρες. Ή πώς το λένε, γιατί διαβάζω και του Νταβιλάκη το μήνυμα τώρα, γιατί τώρα εμφανίστηκε. Ποτέ οι άνθρωποι αυτοί δεν αγάπησαν πραγματικά τον Χριστό. Ένας που αγαπάει τον Χριστό κατευθείαν βαπτίζεται, ένας που αγαπάει τον Χριστό τρέχει κατευθείαν να διαβάσει γι' αυτό, να μάθει γι' αυτό, τι θέλει να κάνει, κατευθείαν αγωνίζεται να φύγει από το σύστημα και να βγει Τώρα χάνω τον ήρμό μου γιατί διαβάζω τα σχόλια. Θα διαβάσω ένα σχόλιο τώρα πριν συνεχίσω, γιατί όταν γράφεται από κάτω κατεβατά χάνω τον ήρμό μου. Αλλά θα το προσπεράσω αυτό και θα το διαβάσω. Λέει ο Νικόλας ο Νταβιλάκης, λέει όλα τα πλούτη του κόσμου να φέρουν και όλα τα βασίλεια του κόσμου
να του φέρουν δεν αγγίζει καν την αγάπη του Κυρίου. Εκτός ο Βασίλης Σταυλαρίδης, εκτός από ότι δεν πιστεύουν στον Κύριο, δεν πιστεύουν και στην έλευσή του. Αυτό είναι το εντάξει, οκ. Υπάρχουν και οι άθεοι, υπάρχουν και αυτοί που πιστεύουν και δεν πιστεύουν ότι θα έρθει. Οι άλλοι πιστεύουν ότι ήταν ένα ωραίο παραμύθι και απλά μένουμε έτσι για να είμαστε πιστοί, για να μην υπάρχει εγκληματικότητα. Χίλια δυο. Και αυτά τα ακούς και από ποιμένες κιόλας. Και λες, μα τρελάθηκε ο κόσμος. Είναι εκτός λογικής. Αλλά μιλάμε για αυτούς που κάλεσε σε μετάνοια και αυτοί τώρα όλοι πάλι στις δουλειές τους, το ένα το άλλο. Λέει, έλα, ωραία, μια χαρά θα πάνε τα πράγματα. Τίποτα δεν θα πάει καλά. Άλλοι τρέχουν να ακυρώσουν τις ταυτότητες. Λέει ο άλλος, θα υπογράψουμε χαρτί, πάμε σε δικηγόρο και θα γλιτώσουμε. Δεν θα γλιτώσεις. Κορυδεύεις τον εαυτό σου. Γυαλίσου στο καθρέφτη, σήκω πάνω το πρωί και μην μου πάτε για φρεντοτσίνο. Σήκω, κοίτα το καθρέφτη σου και πες, είμαι μαλάκας. Κοίτα το καθρέφτη σου και πες, είμαι άπιστος και μαλάκας. Αυτό πρέπει να πεις πρωταρχικά στον εαυτό σου. Και μετά, μόλις το πεις αυτό, να πεις, γιατί είμαι ένας άπιστος και μαλάκας? Γιατί μου αρέσουνε τα λούσα. Μου αρέσει να πηγαίνω και να είμαι σαν να είμαι πιάτσα στη Συγκρού. Ωραία. Να είμαι με τη σπιταρώνα μου, με την αμαξάρα μου, με τον κομμενάκι μου, με τα λεφτά μου. Εντάξει, όλοι αυτό θέλουν. Ποιος δεν το θέλει αυτό? Και εμένα με ρωτήσεις και εγώ έτσι θα ήθελα να είμαι. Να είχα την top γκόμενα, να είχα λεφτά, να ήμουν κορμάρα, να είχα μηχανάρι, γιατί εμένα μου αρέσουν πιο πολύ οι μηχανές, και να είμαι τούμπανος και να είμαι ο άρχοντας. Ο Χριστός σε κάλεσε και έτρεξες κατευθείαν, λες βαπτίζομαι για να γλιτώσεις από τον κορονοϊό, γιατί νόμιζες ότι θα ήσουν μέσα για πάντα στο σπίτι. Χέστηκες που ήσουν 6 μήνες, 7 μέσα κλειδωμένος και παραπάνω, ήταν περίπου 2 χρόνια. Φοβήθηκες, λες τον ήπιαμε, τρέχατε μετά να κάνετε εμβολιάκια γιατί χεστήκατε τη ζωούλα σας, όχι τη ζωούλα σας, για το φρεντοτσίνο βγαίνετε έξω. Ο άλλος μου λέει, έκανα εμβόλια, μου λέει, για να μπορώ να πάω για καφέ. Μέχρι εκεί φτάνει η λογική του αυτού. Και μετά σας φταίει ο Μητσοτάκης. Ο Μητσοτάκης σας φταίει. Όταν λες θα κάνω κάτι στον οργανισμό μου που δεν ξέρω τι είναι, αρκεί να βγω για καφέ, γάμισε τα, άστο κάρακα να πάει. Αυτοί που κάνουν ουσίες, οι ναρκωμανείς, έστω ξέρουνε. Λέει, θέλουμε λεφτά γιατί γουστάρουμε να μαστουρώνουμε και να πεθάνουμε, ρε μαλάκα. Γνωρίζουνε τι είναι αυτό. Δεν το κάνουν χωρίς γνώση. Πάτε να ρωτήσετε έναν που κάνει χρήσεις, θα σου πει, γνωρίζω ότι θα πεθάνω από αυτό. Αλλά το γουστάρω. Ξέρει τι κάνει δηλαδή. Ένας που είναι bodybuilder και παίρνει ουσίες, και αυτός ξέρει τι κάνει. Λέει, ξέρω αυτό το καριολίκι εδώ θα μου φύγουν τα νευρά, αλλά θα το πάρω, ρε μαλάκα, γιατί θέλω να είμαι τούμπανος. Και αγαμίσου κιόλας. Ξέρει τι κάνει. Ο άλλος που βγαίνει και λέει, θα πάμε για καφέ, θα κάνω 5 εμβολιάκια για να πάω για καφέ. Τώρα όλοι λέτε, εντάξει, εκείνη το περάσαμε. Βέβαια, ναι, εντάξει, το πέρασε, βαπτίστηκε, είναι τώρα πάλι τα ίδια. Φρεντοτσίνο, έξω, πάρτι, πάμε έξω. Λογική 0. Λογική, καλά, δεν μιλάμε για τις γυναίκες. Οι γυναίκες άστο έχουν άλλο επίπεδο. Επίπεδο κατάντιας. Δεν υπάρχει πια σύνεση στις γυναίκες. Υπάρχει τίποτα, δε. Άστα να πάνε. Αν η κεφαλή που είναι ο άντρας έχει γίνει σαν του ταχαμών, η γυναίκα έχει γίνει γάμισέτα. Σκεφτείτε το αντικειμενικά αυτό. Αν ο άντρας που είναι η κεφαλή είναι έτσι, ο σύγχρονος άντρας, η γυναίκα πώς είναι? Ρωτάω. Απορώ. Δεν λέω για τα παιδιά. Δεν λέω για την κοινωνία των παιδιών που μαχαιρώνονται, σκοτώνονται, δεν ξέρω τι γίνεται. Σας λέω, Κύριος, απομακρυνθείτε. Όχι, ο Κύριος όπου και να είμαστε θα μας προστατεύσει. Ναι, επειδή είσαι εσύ ο ολιγόπιστος που δεν κάνεις αυτό που θέλει ο Κύριος, θα σε προστατεύσει, βέβαια. Το ξέχασε ο Κύριος, βέβαια. Σου λέει, τώρα έχουμε εκεί τον... ποιο όνομα να χρησιμοποιήσω τώρα από όλα? Πάρουμε τον Νίκο, όχι τον Ταμπελάκη, αυτός είναι εκτός πόλης. Πάρουμε τον Νίκο. Είναι ο Νίκος εκεί, βέβαια. Βαφτίστηκε, 0 έργα, ολιγοπιστία, φοβιτσιάρης, δηλός δηλαδή κοινός,
τράχανο μπετόμπλακας και εντάξει, σου λέει εντάξει, θα τον προστατέψουμε. Δεν πάει έτσι. Όταν πήγε ο κύριος στο Λότ, τι του είπε? Κάτσε εδώ, θα σε προστατέψω. Δεν νομίζω. Του είπε βγες έξω από την πόλη. Και όταν ήταν ο Νόε, τι είπε? Τι είπε στον Νόε? Χτίσε κυβωτό, μπες μέσα. Γιατί δεν τον προστάτεψε να γίνει πλημμύρα και να κάθεται πάνω στο όρος Αραράτ, να κάθεται εκεί να πίνει φρεντοτσίνο όπως κάνετε εσείς, και το ποτάμι και το τέτοιο περνάει από κάτω? Γιατί να το πνίξει μέχρι εκεί? Δεν το κατάλαβα αυτό. Για ποιο λόγο? Σας ρωτάω. Τι απάντηση θα μου δώσετε? Σας ρωτάω. Τι απάντηση θα μου δώσετε? Δεν μπορείτε να μου δώσετε απάντηση. Ξέρετε γιατί? Γιατί ακόμα δεν ξέρετε που πάνε τα 4. Και λέτε τώρα, εντάξει, θα πάμε να κάνουμε μια υπογραφή, θα διώξουμε τον προσωπικό αριθμό και είναι δικαίωμά μας να μην το πάρουμε. Όλο μαλακή. Βγάζει ο άλλος ένα νόμο και σου λέει πήγαινε όπου θες. Βγήκε νόμος, ψηφίσανε, τέλος. Νόμος του κράτους. Τι σημαίνει αυτό? Τον ήπιες. Θα σε ρωτήσω κάτι. Λες, δεν θέλω ταυτότητα, δεν θέλω προσωπικό αριθμό. Εγώ μαζί σου είμαι αρνητής, δεν τα δέχομαι, δεν τα παίρνω, δεν μιλάω όμως. Δεν τα παίρνω όπως έκανε και τα. Δεν πήρα εμβόλια, πήγαινα χωρίς μάσκα παντού, στα παπάρια μου. Ωραία, αλλά δεν μίλαγα. Δεν έλεγα εξυπνάδες. Θα πάω έξω από ένα εμβολιαστικό κέντρο και να παίξω μπουνιές με τους γιατρούς χωρίς λόγο τέτοιο. Δεν θέλω, δεν πάω. Είναι τόσο απλό. Όποιος θέλει εκεί είναι, πάει. Πάμε να υπογράψουμε, να μαζευτούμε 305.000 άτομα και είναι τέτοιο και είναι ελεύθερη βούληση. Ναι, εντάξει. Εσένα περιμένει ελεύθερη βούληση. Εδώ σου λέει η αποκάλυψη ότι θα χαραχτούν όλοι και εσύ λες ελεύθερη βούληση. Είσαι βλαμμένος δηλαδή. Ανεγκέφαλος. Ανεγκέφαλος είσαι. Τίποτα. Μυαλό κουκούτσι. Άρα, ο Θεός δεν σε προστατεύει επειδή αν δεν τον ακούσεις δεν σε προστατεύει. Είναι αυτονόητο αυτό. Γιατί αν δεν τον ακούς πάει να πει ότι δεν είσαι μαζί του. Άρα που δεν είσαι μαζί του, τι είσαι? Είσαι εχθρός του. Άρα γιατί να σε προστατέψει? Δεν το κατάλαβα αυτό. Θα σου πει παιδάκι μου, τι κοινό έχουμε εμείς οι δύο? Σε ρωτάει ο Θεός, τι κοινό έχουμε εμείς οι δύο? Τι? Βαπτίστηκα και... Πού είναι τα έργα σου? Πού είναι το πνεύμα σου? Πού είναι η αλλαγή του εαυτού σου που σου είπα να βγεις από τη Βαβυλώνα, να μείνεις εκεί, να κάνεις εκείνο ή να κάνεις το άλλο? Εγώ δεν μπορούσα να γυρίσω στην Αθήνα, να ανοίξω μια σχολάρα και να έχω 150 άτομα και να είμαι μάγκας και να οικονομάω γάμο τα χρήματα και να κάνω κάτι που αγαπάω και να είμαι ο top? Δεν μπορούσα να το κάνω, για πλάκα το έκανα. Γιατί όμως δεν γύρισα πίσω? Ενώ έχω να ανοίξει δουλειές. Δεν, όχι τώρα που πάμε πάλι κατά διάολου, σου λέω πριν. Άνοιξαν δουλειές, άνοιξε το χρήμα, πάλι κοινότανε, γιατί εγώ ξέρω με το πνεύμα που μου έδωσε ο Κύριος ότι αυτό είναι εικονικό και θα έρθει κατρακύλα και εσείς δεν το καταλαβαίνετε. Οπότε μη μου λέτε ότι πάμε να βάλουμε υπογραφές, μη μου λέτε θα τα καταφέρουμε και ή το άλλο. Θα πάνε όλα καλά, να είσαι αισιόδοξος. Ναι, θα πω στο Θεό, άλλαξε το σχέδιό σου για να πάνε όλα καλά, για να ζήσω εγώ μέχρι να πεθάνω και να λέω, κοιτάξτε τι γλίτωσα εγώ, κορόιδα, κορόιδα, εσείς είστε πιο μετά στο χάραγμα, χάχα, εγώ δεν χαράχτηκα, χω. Καταλαβαίνετε τι ήταν? Και μετά μου λέτε ο Κούλης. Ποιος Κούλης, ποιος Τσίπρας, ποιος Νταβελάκης, όχι Νταβελάκης, πώς λέγεται το άλλος, το ξέχασα. Κασελάκης. Λοιπόν, μη μου λέτε μαλακίες. Κανένας, όποιος και να βγει. Και ο Κασιδόκοστος, πώς λέγεται αυτός εκεί, ο Κασιδιάρης, και αυτός να βγει, όποιος και να βγει, τα ίδια σκατά θα είναι. Απλά από το ένα θα πεθάνεις από το άλλο. Είναι απλό. Δηλαδή, όπως λέει και η Γραφή, λέει, τι να πέσει τείχος πάνω σου, τι να βάλεις το χέρι στον τοίχο και να σε τσιμπήσει οχιά. Το λέει η Γραφή αυτό. Άρα σου λέει, ή πέσει ο τείχος πάνω σου, ή βάλεις το χέρι στον τοίχο και πεθάνεις από την οχιά που είναι μέσα, το ίδιο είναι. Ίδιο θάνατο θα έχεις. Απλά με το ένα θα μαρμαγκιάσει η καρδιά σου, το άλλο θα σε πλακώσει αλλιώς στο κόκαλό σου. Οκ. Πάντως θα πεθάνεις. Δεν την γλιτώνεις. Άρα, μη μου λέτε βλακίες. Απλά πρέπει να παραδεχτείτε, αν πάτε στο πορείο στο καθρέπτη, μόλις σηκωθείτε, θα πεις είμαι χαζός, νομίζω ότι είμαι έξυπνος, λέω βλακίες, ωραία.
λέω βλακίες, νομίζω ότι αν πάω εγώ να υπογράψω ή κάποιος θα σωθώ και στην ουσία δεν σώζεσαι. Γιατί σου φτιάχνει άλλο ένα νόμο και τελειώνει. Παιδάκι μου, ωραία, εσύ πες ότι θες να περνάς με κόκκινα τα φανάρια. Δικαίωμά σου είναι, δικαίωμά σου είναι. Κάτω. Αν δεν σε πιάσουν, είσαι μάγκας. Και αν δεν σκοτώσει κανέναν. Αν σε πιάσει όμως, θα σου πει έχει βγει νόμος. Τι νόμος θα του πεις εσύ, εγώ θέλω να περνάω. Αρνούμε αυτόν τον νόμο. Ωραία, αφού αρνείς αυτόν τον νόμο, πάει το πρόστιμο τώρα, πάει και τη φυλακή σου και όταν βγεις θα μας τα ξαναπείς τα κάλαντα. Έχετε χαζέψει? Μήπως τελικά λέγαμε ότι εμείς δεν κάναμε τα εμβόλια, αλλά εμείς είμαστε χειρότεροι από αυτούς που κάνουν τα εμβόλια? Κάτι τέτοιο διαπιστώνω. Και γι' αυτό, εξαιτίας της βλακείας που σας τρέπει, μας κοροϊδεύουν όλοι οι υπόλοιποι. Λέω άλλος, δεν πιστεύω στον Χριστό. Γιατί μου λέει είσαστε καθυστερημένοι. Λέω στον γιατί δεν πιστεύεις στον Χριστό? Γιατί μου λέει είσαστε καθυστερημένοι χριστιανοί. Γι' αυτό. Άρα, κάτω στην Αθήνα που πλημμυρίζεται τώρα, εκεί στον Άλυμο έχει γίνει, μπορεί να κάνετε και ένα beach bar εκεί τώρα, είναι έτοιμο ειδικό για τέτοιο. Αντί για παπάκια να βάλετε jet ski, ο deliverage δηλαδή αντί να έχει παπάκι θα έχει jet ski. Θα ανεβαίνει πάνω και θα σου φέρνει, ανάλογα σε ποιον όροφο είσαι, ανάλογα πόσο θα φτάνει η στάθμη του νερού, θα σου παίρνει και τον καφέ. Μπορεί να είσαι στον έκτο, να έχει πάει στον έκτο το νερό, στο παίρνει. Οι άλλοι από κάτω με μπουκάλες οξυγόνου μπορείτε να έχετε ενιδρίο το δωμάτιό σας, ολόκληρο. Αν περνάει τώρα κανένα σκυλόψαρο εκεί, εντάξει, κανένα πρόβλημα, σκεπαστείτε εκεί, βάλτε και τη μάσκα μιας και είστε παθών και μια χαρά θα είστε. Εντάξει, λοιπόν, πάμε τώρα στο 14:9 και ξεκινάω και διαβάζω. Αποκάλυψη. Και ένας τρίτος άγγελος του ακολουθούσε λέγοντας με δυνατή φωνή: όποιος προσκυνάει το θηρίο και την εικόνα του και παίρνει το χάραγμα πάνω στο μέτωπό του και πάνω στο χέρι του, θα βγει και αυτός από το κρασί του θυμού του Θεού, που είναι κερασμένο και ανώθευτο μέσα στο ποτήρι της οργής του. Και θα βασανιστεί με φωτιά και θιάφη μπροστά στους Αγίους Αγγέλους και μπροστά στο αρνείο. Και ο καπνός του βασανισμού θα ανεβαίνει σε αιώνα αιώνων, και δεν θα έχει ανάβαση μέρα και νύχτα, όσοι προσκυνάνε το θηρίο και την εικόνα του και παίρνουν το χάραγμα του ονόματός του. Εδώ είναι η υπομονή των Αγίων. Εδώ είναι εκείνοι που φυλάνε, εδώ λέει φυλάνε, τις εντολές του Θεού και την πίστη του Ιησού. Προσέξτε τώρα εδώ μία κατάσταση διπλής, όπως είναι το νόμισμα. Εδώ λέει τις εντολές του Θεού και την πίστη του Ιησού. Ο Χριστός έδωσε μία εντολή. Σας δίνω μία νέα εντολή, λέει. Ποια? Αγαπάτε αλλήλους. Εδώ λέει του Θεού, του Πατέρα δηλαδή. Ξέρω, επειδή είστε πολύ τριαντιστές και δεν έχετε καταλάβει ακόμα τι γίνεται, εδώ λέει για τον Πατέρα. Αυτός είναι ο Θεός, στην ουσία. Και άκουσα μια φωνή από τον ουρανό που έλεγε σε μένα: γράψε, μακάρι οι νεκροί από τώρα που πεθαίνουν εν Κυρίω. Ναι, λέει το πνεύμα, για να αναπαύσουν από τους κόπους τους και τα έργα τους να ακολουθάνε μετά από αυτούς. Εδώ τι λέει? Ξεχωρίζω. Λέει πρώτα απ' όλα, μακάρι οι νεκροί που πεθαίνουν εν Κυρίω. Τώρα λέει εκεί όμως. Από τώρα. Από πότε? Από το χάραγμα. Να μην τα μπερδεύετε. Μην τα μπερδεύετε. Γιατί αυτοί έχουν πιο πάνω level από αυτούς που δεν ήταν στο χάραγμα και ήταν εν Χριστώ. Δεν είναι το ίδιο. Το ίδιο είναι εγώ να πάω να πολεμήσω σε 2 παγκόσμιους πολέμους και το ίδιο είναι εσύ που δεν έχεις πολεμήσει καθόλου. Για να ξέρω. Αν είναι το ίδιο,
τότε ποια είναι η δικαιοσύνη του Θεού? Από τη στιγμή που δεν μπορεί να ξεχωρίσει την κατάσταση του ενός και του άλλου. Σας ρωτάω. Παιδάκι μου, έχω 2 εργάτες. Ο ένας εργάτης δουλεύει ένα 8ωρο και φεύγει, και ο άλλος ο εργάτης τον βλέπω ότι έχει θέληση για τη δουλειά και κάθεται και παραπάνω, και χωρίς να ζητάει τίποτα ο άνθρωπος αυτός. Και εγώ, όταν θα έρθει η ώρα να δώσω μία αύξηση ή να δω να κρίνω το προσωπικό μου με τον κάθε έναν με το κριτήριό του, αυτό που έχει κάνει. Όταν δω τον άλλον ότι μόλις πάει παρά 5 έχει φύγει και ούτε ενδιαφέρεται ούτε τίποτα, και βλέπω τον άλλον ότι ξεσκίζεται και μου αποδίδει και με σε ποιον θα δώσω περισσότερο? Σας ρωτάω. Σε αυτόν που μου αποδίδει. Γιατί μου απέδεισε, μου έδωσε και του έδωσα πίσω. Είναι αυτονόητο αυτό. Και εγώ στη σχολή όλους τους μαθητές μου τους είχα ίσους. Αλλά μερικοί είχαν ένα τάλαντο που ήταν πιο πάνω από τους άλλους και κατευθείαν αυτούς τους ξεχώριζα και τους έκανα αγωνιστικούς. Δηλαδή τους κατέβαζα στις αγώνες. Γιατί είχαν ταλέντο. Θα μου πεις, δεν σου δίνει 40 ο ένας το μήνα και 40 ο άλλος? Το ίδιο δεν είναι? Ίδια λεφτά δεν έπαιρνα από αυτούς? Ίδια λεφτά έπαιρνα από αυτούς. Αλλά τον ένα το ξεχώριζα. Γιατί ο ένας αυτός είχε τάλαντο παραπάνω. Δεύτερον, ήταν υπάκουος. Τρίτον, θυσίαζε ώρες γι' αυτό. Τέταρτον και βασικό, μου έπαιρνε κόσμο. Πώς? Διαφήμιζε τη σχολή μου στους αγώνες. Όλοι μαθαίναν τα ίδια, αλλά κάποιος είχε κάποια πλεονεκτήματα. Π.χ. ο καλός ο μαθητής τον έβαζε σαν βοηθό στη σχολή, να με εξυπηρετήσει στο παιδικό τμήμα, να κάνει το παιδικό τμήμα, να μαθαίνουν τα παιδάκια από τον καλό μαθητή της σχολής. Του έδινα δηλαδή παραπάνω, ενώ με πλήρωνε το ίδιο με τον άλλον. Ο ένας με σεβότανε και ο άλλος δεν με σεβότανε, αλλά με πληρώνουν και οι δύο το ίδιο. Αυτά εσείς που πίνετε φρεντοτσίνο στην Αθήνα, μπορείτε να το καταλάβετε αυτό που λέω? Έχετε νόηση τι λέω? Αντιλαμβάνεστε? Σας ρωτάω. Λέτε, όλοι το ίδιο είμαστε. Όχι, δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Αυτό μου το είχε πει και μια γυναίκα. Μου λέει, είμαστε το ίδιο εμείς. Της λέω, όχι, δεν είμαστε το ίδιο. Στην πίστη είμαστε το ίδιο. Πιστεύεις και εσύ στον Χριστό και τον αγαπάς, πιστεύω και εγώ στον Χριστό και τον αγαπάω. Πιστεύετε και εσείς που με ακούτε τώρα στον Χριστό και τον αγαπάτε. Δεν είμαστε ίδιοι όμως. Λυπάμαι. Και δεν είναι εγωιστικό αυτό, είναι αλήθεια που πρέπει να την καταλάβετε. Δεν είμαστε ίδιοι. Έχω εγώ την ίδια εξουσία όπως είχε ο Παύλος ή ο Πέτρος? Όχι, άρα δεν είμαι ίδιος. Έχετε εσείς την ίδια εξουσία που μου έδωσε ο Κύριος με μένα? Όχι, άρα δεν είμαστε ίδιοι. Έχω ίδια εξουσία που έδωσε ο Θεός στον Χριστό? Όχι, άρα δεν είμαι ίδιος. Γι' αυτό και λέει μέσα, κατά χάριν, ή λέει ο Παύλος στους κλητούς Αγίους. Τι σημαίνει κλητός Αγίους? Τι εννοεί με αυτό που λέει? Κλήθηκες να αγιάσεις, να γίνεις σαν το Χριστό. Σαν, που δεν γίνεται, αλλά σου δίνει μια ελπίδα ότι σαν. Όπως έλεγε και ο Κουβαράς προχθές που μιλούσα, τώρα κατάλαβα τι λέει η Γραφή, μου λέει, ότι αυτοί που θα σωθούν είναι πραγματικά στο ένα χέρι του χέρι, στη μία παλάμη του χεριού, τα δάχτυλα. Τόσοι, μου λέει, είναι. Γιατί κατάλαβε ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό. Δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό και λέει ο Κύριος, τεθλιμμένη η οδός του Κυρίου, λέει. Στενή η πύλη. Δεν σου λέει φαρδιά. Δεν σου λέει, όπως μου λένε περικοί, εγώ κληρονόμησα περιουσία. Ο Θεός δεν θέλει να τη χάσω. Ναι, θέλει να τη χάσεις. Δώσε στους φτωχούς, διαμοίρασέ την και ακολουθήσέ τον. Πάρε το σταυρό σου
φτωχούλης και προχώρα. Δεν μπορείς να το κάνεις. Ξέρεις γιατί? Γιατί σε κρατάνε τα λεφτά. Εγώ σας είπα, είμαι πιο πλούσιος από όλους σας. Είμαι ζάμπλουτος. Δεν μπορεί να φανταστείτε αυτό που σας λέω. Δεν το καταλαβαίνετε εσείς αυτό. Εγώ όμως σήμερα κατάλαβα ότι είμαι πλούσιος. Με έκανε ο Κύριος πιο πλούσιο και από αυτήν που έχει τη Ferrari. Τόσο πολύ. Όλα αυτά τα λεφτά που παίρνουν αυτοί ήταν μάταια. Αυτό είναι η διαφορά μας. Εντάξει. Και μερικοί στεναχωριέστε και λέει ο Άης μας μιλάει σκληρά. Θέλει να μείνουμε φτωχοί. Επειδή αυτός είναι φτωχός, να μείνουμε κι εμείς φτωχοί. Τώρα σας μουτζώσα, θα μου λέει ο άλλος ότι το μούτζωσα. Καταλαβες? Γιατί ο άλλος όταν μούτζωσε την άλλη φορά μου λέει με μούτζωσες και εμένα. Μέχρι εκεί φτάνει το μυαλό σου. Εντάξει. Άρα, ξυπνάτε. Το καλό που σας θέλω. Σήμερα βλέπετε το live έχει φωτιά. Το live αυτό έχει φωτιά σήμερα. Θα σας κατακάψει. Όλη τη νύχτα θα σβουρίζετε στο κρεβάτι σας και θα λες αυτός σήμερα μας ταπείνωσε. Μας έκανε ξεφτύλες. Αυτό είναι ο στόχος μου. Πού ήμουνα? Εδώ. Και λέει από τώρα όσοι πεθαίνουν Κύριο. Και μετά λέει το πνεύμα ναι, για να αναπαυθούν από τους σκόπους τους και τα έργα τους να ακολουθάνε μετά από αυτούς. Δηλαδή τι? Τα έργα τους να συνεχίζουν στην γενεά. Και είδα και ξάφνου μία λευκή νεφέλη και πάνω στην νεφέλη καθόταν κάποιος όμοιος με ιό ανθρώπου, που έχοντας πάνω στο κεφάλι του ένα χρυσό στεφάνι και στα χέρια του ένα κοφτερό δρεπάνι. Και ένας άλλος άγγελος βγήκε από τον ναό κράζοντας με δυνατή φωνή προς εκείνον που κάθεται πάνω στην νεφέλη. Στείλε το δρεπάνι σου και θέρισε, επειδή ήρθε σε σένα η ώρα να θερίσεις. Δεδομένου ότι ξεράθηκε ο θερισμός της γης, προσέξτε, ξεράθηκε λέει. Δεν λέει ορίμασε. Ξεράθηκε. Αυτό σημαίνει ότι θα μας αφήσει ο Θεός μέχρι λίγο πριν πεθάνουμε. Σας το λέω. Μη ζητάτε αρπαγή. Κάτι κακομαθημένοι χριστιανοί. Λες και είσαστε μη πω τι. Εντάξει. Θα μας αρπάξει ο Κύριος. Δεν θα μας αφήσει να πάθουμε να περάσουμε αυτό. Ναι βέβαια. Εσένα σκεφτόταν ο Κύριος. Βέβαια. Εδώ το Χριστό τον σταυρώθηκε. Και λες εσύ, όχι, εγώ γιατί να το περάσω αυτό? Γιατί έτσι ρε. Στο έχει πει ο Κύριος. Παιδί μου, δεν πήγε ο Ιωάννης και ο όχι ποιος ήτανε, ο Ιωάννης και τον ξέχασα τον άλλο. Ο Ιωάννης και ο Ιάκωβος ήταν, αυτοί οι δύο πρέπει να ήταν. Δεν πάει ο Ιωάννης και ο Ιάκωβος, αν θυμάμαι καλά κιόλας. Ο Ιωάννης είναι σίγουρα. Η γη του Ζεβεδαίου. Και πάει εκεί και η μητέρα τους και λέει στο Χριστό, λέει Κύριε βάλ τον λέει τον γιο μου τον έναν αριστερά και τον άλλον δεξιά σου. Και λέει ο Κύριος, τρελάθηκες εντελώς γυναίκα, τους λέει. Τρελάθηκες. Δεν μπορώ λέει να το κάνω αυτό. Δεν είναι δικιά μου αρμοδιότητα να πω ποιος θα καθίσει δεξιά και αριστερά μου λέει. Γίνεται λέει ο Κύριος να πιείτε το ποτήρι που θα πιω εγώ ή να περάσετε αυτά που θα περάσω εγώ? Λένε αυτοί και ο ένας και ο άλλος. Μπορούμε. Διαβάστε το μέσα. Μπορούμε. Έτσι το είπαν. Όπως σας το λέω. Μπορούμε. Βέβαια δεν είχαν πνεύμα Άγιο τότε ακόμα. Δεν είχε πει ακόμα Κύριος. Ήτανε άνθρωποι. Λοιπόν, οκ. Λέει μπορούμε. Λέει ο Κύριος μετά. Μπορείτε. Μπορούμε λέει. Πολύ καλά. Και το ποτήριο που πίνω εγώ θα πιείτε και τον δρόμο που θα περάσω εγώ θα περάσετε. Τι εννοεί με αυτό ο Κύριος? Λέει και θα κοινωνήσετε όπως και εγώ. Πάρε το ποτήριο τούτο από εμένα πατέρα. Μπράβο. Θα σας δώσω και το ποτήριο αυτό. Μια χαρά. Και εγώ τι θα περάσω? Θα πεθάνω. Βασανιστικά. Θα πεθάνετε κι εσείς το ίδιο. Βασανιστικά θα πεθάνετε κι εσείς. Άλλους του κόψαν το κεφάλι, άλλους του κόψαν τα χέρια, άλλους τον κάψαν ζωντανό, άλλους τον σταυρώσαν ανάποδα. Χάος. Αλλά ποιος θα καθίσει δεξιά και αριστερά μου λέει δεν κρίνεται από μένα. Κρίνεται από τον πατέρα, τον Θεό. Τι δηλαδή? Είδαμε. Τι είδατε? Αυτό που είναι. Βλέπετε. Και εδώ λέει ξεράθηκαν. Άρα μην ζητάτε αρπαγή πριν
έρθουν αυτές οι ημέρες της θλίψεως. Γιατί λέει η θλίψη θα είναι για όλους τους κατοίκους της γης. Ελεύθερους και δούλους, χαραγμένους και μη. Δηλαδή θα είμαστε μαζί με τους χαραγμένους και θα κοντεύουμε να πεθάνουμε. Άρα, όσοι λέτε έχουμε λεφτά, μας ευλόγησε ο Θεός. Είμαστε τούμπανα. Θυμηθείτε τα λόγια μου. Μόλις αρχίσει η πρώτη μέρα νηστείας, θα ξεχάσετε και το φρεντοτσίνο απ' έξω με παραγγελίες. Θα ξεχάσετε και τα delivery με τις πίτσες και τα σουφλάκια και τα night club και τα νησιά και τα κότερα. Θα τα ξεχάσετε όλα. Και μετά θα πρέπει να κάνετε το εξής. Θα πεις, είχε δίκιο ο άλλος. Δεν τον ακούσαμε. Σας είπα κάντε προετοιμασία. Όπως έκανε και ο Νόε. Τους προετοίμαζε, τους λέγε μάγκες, θα έρθει κατακλυσμός, θα τον πιείτε. Μετανοήστε, μήπως σωθείτε. Τίποτα. Τσιγαράκια, φρεντοτσίνο, πάμε δουλίτσα, παίρνουμε το 600. Μου λέει άλλος, εγώ δουλεύω, μου λέει. Δεν με ταΐζει ο Χριστούλης. Τι δουλειά κάνεις ρε κόπανε? Ρε σερβιέτα να πούμε μέσα σε στρίγκο. Τι δουλειά κάνεις εσύ? Για να ξέρω. Τι είσαι? Το δεξί αρχίδι του Μητσοτάκη? Τι είσαι? Για να ξέρω. Τι δουλειά κάνεις? Πόσα λεφτά βγάζεις το μήνα? 680 ευρώ και σου έκανε αύξηση ο Μητσοτάκης 20 ευρώ και χάρηκαν τα παπάρια σου από κάτω? Σε ρωτάω. Παιδάκι μου, σε ρωτάω. Λες, ο Χριστούλης δεν σε ταΐζει. Πολύ ωραία. Ταΐζεσαι μόνος σου εσύ δηλαδή, ναι. Ωραία, με τα 680 ευρώ που παίρνεις, τι παίρνεις με αυτά? Σε ρωτάω. Έχω σημειώσει. Βλέπεις. Εδώ, βλέπεις. Από άλλο. Παίρνεις 680 ευρώ. Είναι τόσο? Είναι. Από αυτό θα αφαιρέσουμε σίγουρα 350 το λιγότερο για το σπίτι σου. 350. Τώρα εδώ μένουν 3, 0, 3. Ωραία. Το έχουμε? Το έχουμε. Λοιπόν, πόσο σου μείναν τώρα? 330. Αν είναι σωστά τα μαθηματικά μου, γιατί είμαι και άσχετος εγώ. Εντάξει, 330. Αν βάλουμε και ένα 200 στο τέτοιο, πώς θα λένε, στο σούπερ μάρκετ. Και 200 στο σούπερ μάρκετ. Τι τρως? Κουράδες τρως? Τι τρως? Έχεις και εσύ Φεράρι? Επιδοτήσεις από το ΕΠΚΚ, πώς λέγεται? Ρωτάω. Μπορεί να τα παίρνεις από εκεί. Πού να ξέρω εγώ? Πού να το ξέρω? Ας βάλουμε και 200. Για να δούμε 0 εδώ. Εδώ κατεβαίνει το 3 και εδώ κατεβαίνει το 1. Εδώ μένουν 130 ευρώ. Κοινόχρηστα ρε σερβιέτα δεν δίνεις? Δίνεις και πόσα δίνεις? 50 ευρώ. Αν μένεις σε ένα υπόγειο που έμενα εγώ κάτω στην Αθήνα, πόσο? Πόσο? Θα βάλουμε 50 ευρώ. Σου βάλω 40 εγώ, άντε επειδή είμαι καλός. 40. Εδώ έχουμε για να δω. Λοιπόν, από το 130 μείον 40, 0, 4, 1. Τι μένει? 1, 11. Όχι, κάτι λάθος έχω κάνει. Πρέπει να δανειστώ κανένα ψηφίο. Είδες, είναι και δύσκολα αυτά. Λοιπόν, κάτσε να το αφαιρέσω αλλιώς τώρα. Εγώ το κάνω αλλιώς. 80 και 40, 90. Σου μένουν 90 ευρώ. Εντάξει, σου μένουν 90 ευρώ. Δεν θα βάλεις και βενζίνη για να πηγαίνεις στη δουλειά? Πώς πας στη δουλειά? Με τα ποδαράκια ή με το μετρό? Και μετρό να πας, να πάρεις μια κάρτα. Πώς θα πηγαίνεις? Κάθε μέρα από ένα 20, ένα 80 πόσο έχει πάει το εισιτηριάκι? Ας σου βάλω και 50 ευρώ βενζίνες εισιτήριο. Ας σου βάλω και 50 ευρώ. Αυτό είναι εύκολο, το μπορώ να το βγάλω. Μην μου το βοηθήσετε. 40 ευρώ. Σου μείνανε 40 ευρώ βρε σερβιέτα. Για σερβιέτες να πάρεις το μήνα δεν θα σου φτάνουνε. Και δεν σου βάζω ρεύμα. Είναι και το ρεύμα και το νερό και το τηλέφωνο. Τι θα σου βάλω τώρα εδώ με 40 ευρουλάκια? Σου έχουν μείνει 40 ευρώ. Να σου δώσει και κανένας, μιας και δεν σε ταΐζει ο Χριστούλης, καμιά μάνα σου δώσει κανένα 50 από 50 και σου μένουν και 40, πάμε πάλι 90. Πάλι 90, άντε κολόφαρδε. Την έβγαλες πάλι την εβδομάδα σου. Πάμε στα 90 ευρώ. Έχουμε 90 ευρώ. Ωραία. Πόσο να έχεις κάνει ένα συμβόλαιο? Πάει κανένα 45. Βάλει 45. Από τα 90 πόσο μένουνε? Όχι, είναι δύσκολο αυτό. Βάλουμε 50 για να μου μείνουν 40 πάλι. Λοιπόν, βάζουμε 50 το συμβόλαιο. Σου μένουν πάλι 40. Εντάξει. Ρεύμα δεν δίνεις? Ή το τζουρνεύεις για να ξέρω? Δίνεις ρεύμα? Θες να βάλουμε ρεύμα
120 ευρώ το λιγότερο. Το λιγότερο. Το πιο λίγο είναι αυτό, 120 ευρώ. Εκτός αν έχεις κεριά, σαν τους αρχαίους. Και είσαι χριστιανός ντόμπρος που κάθεσαι εκεί μες στα κεριά, για να ξέρουμε. Δεν σου φτάνουνε εδώ, δεν σου φτάνουνε εδώ, δεν σου φτάνουνε. Θες να δανειστείς και από κανέναν πατέρα, καμιά γιαγιά αν ζει ή την ξεθάψεις να πούμε και να σου δώσει κανένα από το τέτοιο σου βάλω άλλα 50 ευρώ. Ξαναπάμε πάλι στα 90, ρε πάλι στο 9 είμαστε εκεί. Πάμε πάλι στα 90. Δίνεις και το ρεύμα σου, δεν φτάνει. Πρέπει να έχεις παραπάνω. Δεν πηγαίνει πάλι. Εγώ σου βάλω ότι σου έμεινε στο τέλος ένα 20άρικο. Ένα 20άρικο με όλα τα μαθηματικά εδώ. Σου μένει ένα 20άρικο. Σε ρωτάω. Μήπως είσαι από αυτούς που τρέχανε να κάνουν τα εμβόλια για να μπορέσεις να πας για καφέ? Και καλά που πήγες για καφέ. Λεφτά για καφέ είχες, ρε μαλάκα? Για να ξέρω. Σε ρωτάω. Σε ρωτάω. Άντε, απάντησε. Άντε ρε. Τι έχεις να πεις? Είδες που δεν μπορείς να πεις τίποτα? Γι' αυτό κάτσε στα αυγά σου. Μη με πρίζεις πολύ. Ωραία, και μη μου λέτε όχι τα λεφτά μου και η περιουσία μου. Ποια περιουσία σου λέει? Τι έχεις? Το κορμί σου έχεις και αυτό θα απολυστεί στο τέλος. Θα το κάψει ο Θεός μέσα στη φωτιά της κολάσεως να πούμε. Γιατί δεν μετανοείς με τίποτα. Λοιπόν, και λέει, και αυτός καθόταν πάνω στο νεφέλι, έβγαλε το δρεπάνι και θέρισε τη γη. Και η γη θερίστηκε. Εδώ βλέπουμε το εξής. Ότι μένουμε μέχρι να φτάσουμε λίγο πριν πεθάνουμε και τότε γίνεται η αρπαγή. Γιατί πώς θα δοκιμαστείς αλλιώς? Πώς θα δοκιμαστεί η πίστη σου, παιδάκι μου? Πες τώρα ο Κύριος με αρπάζει εμένα. Χαπ, εξαφανίστηκα, αντίο ζωή. Πώς δοκιμάστηκα εγώ τώρα? Με τι? Πείτε μου, τι δοκιμασία πέρασα? Μέχρι στιγμής τρώω. Μέχρι στιγμής έχουμε ρεύμα. Μέχρι στιγμής έχουμε να πάμε εκεί και να πιούμε ένα καφέ. Πάμε από εδώ, πάμε από εκεί, την παίζουμε όλη μέρα. Πάμε παρακάτω. Πού είναι η δοκιμασία? Σε ρωτάω. Να μην έχεις να πας, να είσαι στον δρόμο, ταλέπορος. Πού είναι? Αυτοί είστε. Αυτοί είστε. Θα φύγει και θα σμπρώξω και το τρίποδα, Είτε έχουμε και τρίποδα τώρα, αναβαφιστήκαμε. Φτάσαμε σε επίπεδο του Ταχαμών. Και στο 17 λέει, και ένας άλλος άγγελος βγήκε από τον ναό που ήταν μέσα στον ουρανό, έρχοντας και αυτός με ένα κοπτερό δρεπάνι. Και ένας άλλος άγγελος βγήκε από το θυσιαστήριο, έχοντας την εξουσία πάνω στη φωτιά, που έχει η δεύτερη συγκομιδή στην φωτιά. Λοιπόν, με δυνατή κραυγή προς αυτόν στο κοπτερό δρεπάνι και έλεγε, στείλε το κοπτερό σου δρεπάνι και τρίγησε τα τσαμπιά της γης. Επειδή ορίμασαν τα σταφύλια της. Και ο άγγελος έβγαλε το δρεπάνι στη γη και τρίγησε την άμπελο και έριξε από αυτά που τριγήθηκαν στο μεγάλο λινό του θυμού του Θεού. Άρα βλέπουμε ότι αυτοί που φεύγουν πρώτοι σώζονται, αυτοί που μένουν δεύτεροι τον ήπιανε. Γι' αυτό λέει και ο Κύριος, εκείνη την ημέρα, αν είναι δύο στο κρεβάτι, ο ένας αρπάζεται, ο ένας μένει. Έτσι λέει ο Κύριος. Έτσι λέει ο Κύριος. Τι έλεγα? Ο Κύριος. Και ο λινός πατήθηκε έξω από την πόλη και το αίμα από το λινό μέχρι το χαλινάρια των αλόγων σε απόσταση 1600 στάδια. Αυτά για να μην λέτε ότι ο Θεός δεν κάνει τίποτα και ο Θεός θα μας σώσει όλους. Τότε γιατί τα κάνει όλα αυτά? Άλλο αυτό. Λέω, ο Θεός θα μας σώσει όλους. Α, ναι, τότε γιατί τα κάνει όλα αυτά? Παιδάκι μου, πες ότι είμαι Θεός. Ναι, θέλω να τους σώσω όλους. Ναι, δεν θέλω καν το Χριστό κάτω. Είναι τόσο απλό. Δεν χρειάζεται καν να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Δεν χρειάζεται, γιατί είμαι ο Θεός. Σκεφτείτε το απλά. Παιδάκι μου, είμαι Θεός. Ναι, κάνω ό,τι θέλω. Εγώ είμαι η αρχή, το τέλος, τα πάντα όλα εγώ είμαι. Μπράβο. Δεν χρειάζεται να στείλω κάτω το Χριστό. Αν να σας σώσω όλους. Δεν χρειάζεται να στείλω κατακλυσμό. Δεν χρειάζεται να τα κάνω όλα αυτά. Αν ήταν, όταν ήταν η Εύα και Αδάμ, θα έλεγε, εντάξει παιδιά, τι κάνω πρόβλημα, σας συγχωρώ, σιγά, τι κάνω. Οκ, σας είπα μη φάτε από το φάγατε, οκ, σας ξαναπλάθω, σας ξαναφτιάχνω,
ή σας συγχωρώ επί το Πακαρία, ξυλώνω και το δέντρο από τον κήπο της ΕΔΕΜ, το πετάω στη φωτιά και τελείωσε. Ζει ο άνθρωπος αιώνα με τον Θεό, μια χαρά. Γιατί να ξεπέσει και να τρέξουν άγγελοι και να σηκωθούν άγγελοι από κάτω και να έρθει τσουνάμι και να έρθει φωτιά και να έρθουν βασιλιάδες και να έρθουν κυβωτοί και να έρθουν εντολές και να έρθει το ένα και να έρθει και ο άλλος. Για ποιο λόγο να γίνει αυτό? Ποιο είναι το νόημα όλα αυτά? Πού αποσκοπούν αυτά? Αν να μας σώσει όλους. Παιδάκι μου, λες να σε σώσουν όλους. Ναι. Οκ. Και εσύ τώρα που θα πας να φτιάξεις τον κήπο σου, όταν βγούνε ζυζάνια, μην τα βγάλεις. Άστα εκεί. Εγώ π.χ. το καλοκαίρι έβαλα καρπούζια, έβαλα ντομάτες, έβαλα αγκούρια. Όχι, μην φανταστείτε πουθενά άλλου. Στον κήπο εννοώ. Τα βάλω όλα αυτά που λέτε. Έβγαλε ζυζάνια, εγώ δεν το πήρα γραμμή ότι έβγαλε ζυζάνια. Έλεγα τι ωραία λουλουδάκια αυτά. Τι όμορφα λουλούδια. Τι έγινε, φάγανε από κάτω τη ρίζα και αντί να φυτρώσει πατάτα, τι φύτρωσε? Μια μούτζα. Να, βγήκε από κάτω το χώμα μια μούτζα και μου λέει να, πάρ' τα βλάκα. Είδες το ζυζάνιο, το βγαλες? Όχι, χάλασαν και τα υπόλοιπα. Δεν άντεξε ούτε ένα. Ούτε ντομάτες βγάλαμε, ούτε κολοκυτσάκια, ούτε αγκούρια, ούτε καρπούζια, τίποτα. Καταστράφηκε όλος ο κήπος χωρίς λόγο. Γιατί εγώ κοιμήθηκα, δεν το κατάλαβα ότι ήταν αυτό. Μετά ήταν από κάτω και ζουζούνια, δεν ξέρω τι έβγαλε άλλο, τον ήπιες. Αντίο ζωή. Τόσο απλά. Αυτοί που καλλιεργούν τα χωράφια που βγαίνουν τώρα και απεργούν, γιατί τα προσέχουν? Και ρίχνουν φάρμακα, ρίχνουν το ένα, και ποιο λόγο τα ρίχνουν αυτά? Όπως μου λέγει ο άλλος εκεί, ο καθυστερημένος, τα ρίχνουν αυτά για να πεθάνουμε. Δηλαδή ο άλλος που καλλιεργεί 5.000 στρέμματα, ωραία, και βάζει ξέρω εγώ κολοκυθάκια, τα ρίχνει χημικό για να πεθάνει. Εσύ, αυτός που το ρίχνει και το εισπνέει το χημικό π.χ. μέσα στο τραχτέρ εκεί, δεν τον πειράζει. Μόνο εσύ θα πεθάνεις που θα το φας. Που είσαι ο μοσχαναθρεμμένος στην Αθήνα να πούμε και μου το παίζεις με το φρεντοτσίνι μαγεία κλανιά. Ο άλλος λέει που είναι μέσα στο δωδείο και εισπνέει όλη μέρα αυτή την βρωμιά, δεν πεθαίνει αυτός, πεθαίνεις μόνο εσύ που το τρως. Ο ανεγκέφαλος. Μόνο εσύ πεθαίνεις δηλαδή. Ο άλλος δεν πεθαίνει. Δεν το ρίχνει δηλαδή αυτό για να γίνει η παραγωγή του να μην τη χάσει, γιατί αν τη χάσει χάνει και τα λεφτά που πόνταρε. Δεν το κάνει γι' αυτό, το κάνει για να πεθάνεις εσύ. Και μετά βγαίνει ο άλλος που δεν πιστεύει στον Χριστό και λέει είστε καθυστερημένοι χριστιανοί. Αφού λέτε λέει ότι είναι η γη flat. Λέτε ότι η γη είναι flat μου λέει. Μέχρι εκεί φτάνει η νοημοσύνη ρε μαλάκα μου λέει. Τι να πιστεύεις στον Χριστό? Αν βλέπουμε λέει τους χριστιανούς έτσι, γάμισε τα, καλύτερα μου λέει να είμαι άθεος. Είδατε. Πρώτα μάθετε γιατί γίνεται αυτό και μετά. Πρώτα να μαθαίνετε γιατί το κάνει ο άλλος αυτό. Ωραία, και δεν σου λέω τώρα οι εταιρείες. Αυτός που είναι εκεί, που δουλεύει στο χωράφι, δεν σου λέω για αυτόν εκεί που τα παίρνει μετά στο εργοστάσιο και τα πατάει και δεν ξέρω τι κάνει. Σου λέω για το πρωταρχικό βήμα που τα φυτεύει ο άνθρωπος εκεί κάτω. Και εγώ τα ίδια έλεγα, όπως λέτε και εσείς, δεν ήξερα. Αλλά όταν ήρθα σε μια περιοχή που καλλιεργούνε και ρώτησα ρε παιδιά, γιατί το ρίχνετε αυτό? Γιατί μου είπε, αν δεν ρίξουμε αυτό, θα πάνε τα μαμούνια και θα το φάνε. Και μετά όταν το φάνε, δεν θα πληρωθούμε, μου λέει. Θα καταστραφεί η εισοδιά. Και μετά δεν θα παράγουμε. Και μετά θα μείνουμε άνεργοι. Κατάλαβες βλάκα? Είναι τόσο απλό. Κατάλαβα αυτό που σας είπα, σηκώθηκα το πρωί, είπα να βλάκα, μάθε πρώτα και μετά μίλα. Άρα, μη μου λέτε βλακίες και μη κάτι άλλο. Μη μου πάτε και μου βάζετε κάτι τέτοια βίντεο μέσα στην ομάδα. Κάτι μαλακίες, με πιάνει ένα τρεχίλα. Με πιάνει τέτοιο. Μου βάζει η άλλη, βαφτίζεται εδώ ένας χριστιανός και είναι τεχνική νοημοσύνη. Ξεκίνησε τώρα τις βαφτίζεις και η τεχνική νοημοσύνη. Και το πιστεύει η άλλη. Και της το λέω είναι τεχνική, όχι μου λέει, είναι αληθινό. Ωραία, είναι τεχνική νοημοσύνη, το γράφει από κάτω. Fake βίντεο, ψεύτικο βίντεο, στα παπάρια της. Όχι μου λέει, αυτό το κάνουν αυτό για να μην πιστεύουμε στον Χριστό.
Ο Στέλιος ο Μιχαήλ λέει βάζουν ορμόνες για να δυναμώνει ο καρπός και να μεγαλώνει. Ακούστε. Πρέπει να καταλάβετε κάτι. Πιο παλιά οι άνθρωποι πηγαίνανε με τις γελάδες, ωραία, και τα μοσχάρια και βάζανε το ξύλινο εκείνο το και τα καλλιεργούσαν με τα πόδια και με τα χέρια. Εντάξει, και παίρνανε κοπριά, αυτό ήταν το λίπασμα, και το ρίχνανε κοπριά από τα άλογα και από τα τέτοια, το ρίχνανε εκεί για να αναβαθμιστεί, πώς το λένε, να αναβαθμιστεί η γη, ωραία, και να βγουν σωστά τα αντικείμενα αυτά που κάνανε. Και είχαν ένα χωράφι ο καθένας, άντε 3 χωράφια, και πήγαιναν με τα βόηδια και το κάνανε. Τώρα, αυτός που είναι στην Αθήνα, που πίνει φρεντοτσίνο, Στέλιο Μιχαήλ, και το ξέρεις, επειδή το ξέρω ότι ασχολείσαι με αυτά, τώρα σου λέει το εργοστάσιο, εγώ θέλω φίλε μου κάθε μήνα να μου βγάζεις 500 κιλά ντομάτες. Ωραία. Ο παραγωγός τι κάνει, αρχίζει και νοικιάζει περισσότερα πια. Από εκεί που είχε 2 στρέμματα, τώρα παίρνει 5.000 στρέμματα. Δεύτερον, από εκεί που είχε βόηδια, έχει τραχτέρ. Ωραία. Και τρίτον, θέλει η παραγωγή του να τη δώσει στο εργοστάσιο για να μπορέσει να το πουλήσει και να βγάλει και αυτός λεφτά και να κινηθεί η αγορά. Και να τα φάει αυτός που είναι στην Αθήνα. Για να τα φάει αυτός που είναι στην Αθήνα, αυτός που θα τα φάει στην Αθήνα θα λέει είμαι vegan, τρώω κολοκύθια, ενώ είναι χημικά. Ο άλλος θα λέει τρώω μπριζολίδια, ενώ είναι με ορμόνες τα ζώα. Εντάξει. Και θα λένε μετά αυτοί οι δύο μεταξύ τους, η γη είναι flat, ωραία. Έρχονται οι εξωγήινοι να μας κάνουν κακό. Μέχρι εκεί είναι η νοημοσύνη του ανθρώπου. Μέχρι εκεί είναι. Και μετά μου λέει αυτός που είναι εκεί κάτω, στην Αθήνα, μου λέει εγώ αν έρθει δύσκολη ώρα θα φύγω. Αν έρθει δύσκολη ώρα. Βρε Καραμήτρο, αν σε πιάσω και σε δέσω και μου πεις εντάξει δεν πειράζει, μετά σε βάλω και στη φυλακή, δεν πειράζει, και μετά σε πάρω από εκεί και αρχίζω και σε βάζω σε χλιαρό νερό, θα μου πεις μια χαρά είναι, μετά σου βάζω πιο δυνατό νερό, θα γίνεις, στο τέλος θα γίνεις πίτσα. Ο κουβάρας λέει να πάτε να γκουγκλάρετε Fridge Hamber. Κάπως έτσι λέγεται, Fridge Hamber. Άρα, αφού αυξήθηκε ο πληθυσμός, αυξήθηκε η παραγωγή. Γιατί ο κάθε ένας από εσάς θέλετε να έχετε ντοματίνια στο σπίτι, αγκουράκια. Δεν θέλετε να περιμένετε το καλοκαίρι να τα φάτε. Θέλετε να τρώτε το αγκούρι μέσα στο χειμώνα. Δεν σας φτάνει το αγκούρι που σας χώνει ο κούλης. Θέλετε να έχετε και το αγκούρι μέσα στο χειμώνα. Ο άλλος μου λέει, εγώ θέλω να τρώω αγκούρι, μου λέει. Θες αγκουρί? Θες αγκουράκι, αγόρι μου? Ναι, με βαζελίνη ή χωρίς? Για να ξέρω. Αν το θες χωρίς, μπορείς να το τρως όλο το χειμώνα. Ότι τρώμε το ίδιο πράγμα, τρώμε απ' όλα, είτε κρέας είτε λαχανικά. Ο Στέλιος ο Μιχαήλ. Όχι μέσα. Γέρασα. Λοιπόν, τι έλεγα, αυτά που λέτε. Α, ναι, ήμουν στη γραφή. Πάμε πιο κάτω. Λοιπόν, και λέει μετά, και είδα ένα άλλο σημείο μέσα στον ουρανό, μεγάλο και θαυμαστό. 7 που είχαν τις 7 τελευταίες πληγές, επειδή σε αυτές πραγματοποιεί ο θυμός του Θεού. Και είδα σε μια γυάλινη θάλασσα, ανακατεμένη με φωτιά, και εκείνους που νικήσαν ενάντια στο θηρίο, και, συγγνώμη πάμε άλλη μια, και είδα σαν μια γυάλινη θάλασσα, αναμειγμένη με φωτιά, και εκείνους που νίκησαν το θηρίο, και ενάντια στην εικόνα του, και ενάντια στο χάραγμά του, και ενάντια στον αριθμό του ονόματός του, να στέκονται πάνω στη γυάλινη θάλασσα, έχοντας κιθάρες του Θεού. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι θα σας πω. Λέτε πολύ, πρέπει να είναι στο χέρι ή στο μέτωπο. Εδώ λέει και το όνομά του. Είμαστε κι εμείς μέσα εδώ. Έχοντας κιθάρες του Θεού, και έψελαν την οδή του Μωυσή, του δούλου του Θεού, και την οδή του Αρνίου, λέγοντας, μεγάλα και θαυμαστά τα έργα σου, Κύριε Θεέ Παντοκράτορα, δίκαια και αληθινή η δρόμη σου, βασιλιά των Αγίων.
Ποιος δεν θα σε βοηθεί, Κύριε, δεν θα σε δοξάσει το όνομά σου, επειδή είσαι ο μόνος όσιος, αφού όλα τα έθνη θα έρθουν και θα προσκυνήσουν μπροστά σου, επειδή οι κρίσεις σου έγιναν φανερές. Είσαι ο μοναδικός όσιος, λέει. Μέχρι εκεί θα σας διαβάσω, δεν θα διαβάσω παραπάνω σήμερα, γιατί το βίντεο έχει παρατραβήξει. Οπότε, να θυμάστε αυτά που σας λέω, μη μου κουνιέστε πολύ, γιατί όποιος κουνιέται θα κόβεται, αλλά Μέγας Αλέξανδρος, και λέει, ό,τι δεν λύνεται κόβεται. Εγώ θα σας λέω, όποιος κουνιέται θα κόβεται. Σας το λέω, για να μην χαλάμε τις καρδιές μας. Και όποιανού του χαλάω τη σάλτσα, και όποιος με μισεί, χέστηκα. Όποιος δεν καταλαβαίνει, πρόβλημά του. Ας βάλει το μυαλό του να σκεφτεί. Και όσοι καταλαβαίνετε, να δοξάσετε τον Θεό που τα ακούσατε όλα αυτά, να χαίρεστε που τα ακούτε αυτά σε αυτή την εποχή, να μην μου το παίζετε καμπόση. Αποκάλυψη διάβασα. Νταβελάκι, Αποκάλυψη. Από το 14:9 μέχρι, θα σου πω μέχρι πού, από το 14:9 διάβασα Αποκάλυψη. 14:9, πού ήμουνα, εδώ. Από το 14:9 Νταβελάκι μέχρι το 15:4. 14:9 μέχρι 15:4. Μέχρι εκεί διάβασα. Άγιος. Οκ, αυτά είχα να πω. Ο Θεός μαζί σας. Αμήν.